Από την εποχή των υπήλατων αμαξιών έως τα σημερινά αυτοκίνητα υψηλής τεχνολογίας, η εξέλιξη των αυτοκινήτων είναι μια ιστορία γεμάτη καινοτομίες και αλλαγές. Ας ταξιδέψουμε μαζί στον χρόνο για να δούμε πώς ξεκίνησε και πού βρίσκεται σήμερα η αυτοκινητοβιομηχανία. Αν δεν με ξέρεις, είμαι ο Φρεντ και κάνω βιντεάκια που σου μαθαίνουν διάφορα πράγματα που μπορεί να μην ήξερες. Πάμε να δούμε τη συνέχεια του βίντεο. Η ιδέα για ένα μηχανοκίνητο όχημα προέρχεται από τον Λεωνάρντο ντα Βίντσι, ο οποίος τον 15ο αιώνα σχεδίασε ένα αυτοκινούμενο αμάξι. Ωστόσο, χρειάστηκε να περάσουν αιώνες μέχρι να γίνει η ιδέα αυτή πραγματικότητα. Το 1886, ο Καρλ Μπέντς παρουσίασε το πρώτο πραγματικό αυτοκίνητο με εσωτερική καύση. Ήταν ένα τρίτροχο όχημα με ένα μονοκύλινδρο κινητήρα και θεωρείται ευρέως ως το πρώτο αυτοκίνητο στην ιστορία. Το 1908, η Ford παρουσίασε το μοντέλο TAF, το πρώτο αυτοκίνητο που παράχθηκε μαζικά. Ο Henry Ford χρησιμοποίησε την αλυσίδα παραγωγής, επιτρέποντας την παραγωγή σε μεγάλη κλίμακα και καθιστώντας τα αυτοκίνητα προσιτά σε ευρύτερο κοινό. Μετά τον Παγκόσμιο Πόλεμο, η αυτοκινητοβιομηχανία γνώρισε άνθηση. Τα αυτοκίνητα έγιναν σύμβολα ελευθερίας και προσωπικής έκφρασης. Από τα κομψά σχέδια της δεκαετίας του 60. Σήμερα, τα αυτοκίνητα είναι εξοπλισμένα με προηγμένη τεχνολογία. Από τα ηλεκτρικά οχήματα που προστατεύουν το περιβάλλον έως τα αυτοκίνητα με αυτόνομη οδήγηση που υπόσχονται να αλλάξουν τον τρόπο που κινούμαστε, η αυτοκινητοβιομηχανία συνεχίζει να καινοτομεί. Το μέλλον των αυτοκινήτων είναι ακόμα πιο συναρπαστικό. Με την ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης, των δικτύων 5G και των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, τα αυτοκίνητα του μέλλοντος θα είναι πιο έξυπνα, πιο ασφαλή και πιο πράσινα. Από τα πρώτα βήματα του Καρλ Μπέντς έως τα αυτοκίνητα του μέλλοντος, η ιστορία των αυτοκινήτων είναι μια μαρτυρία της ανθρώπινης καινοτομίας και της αδιάκοπης προσπάθειας για πρόοδο. Ευχαριστούμε που ταξιδέψατε μαζί μας στην ιστορία των αυτοκινήτων. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Αν θες, πατά και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε φορά που ανεβαίνει βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Είμαι ο Φρεντ και τα λέμε στην επόμενη εκπαιδευτική περιπέτεια.